μηνύματα τα οποία μας κάνετε τηλεφωνικά και έχω έτσι μαζέψει για όλες αυτές τις δραστηριότητες του βρες αυτό που ψάχνεις. Θέλω να καλωσορίσω την κυρία Έλλη Παπαδοπούλου Τζέφη. Καλωσορίσατε. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Η νομική μας σύμβουλος, λοιπόν, κυρία Έλλη Παπαδοπούλου, ξανά κοντά μας για να δώσει απαντήσεις στα δικά σας ζητήματα και ερωτήματα. Ωραία. Κυρία Παπαδοπούλου, τι γίνεται? Είναι κάποιοι φίλοι οι οποίοι ακούνε όλες αυτές τις εκπομπές τις οποίες μιλάμε όσον αφορά τη διαχείριση χρεών, την εξυγίανση των επιχειρήσεων κλπ. Μας κάνουν όμως ερωτήσεις, παρόλο ότι εμείς τους προτρέπουμε πάντοτε να τηλεφωνούν στο τηλέφωνο επικοινωνίας, να αφήνουν ονοματεπώνυμο τι ακριβώς θέλουν και εσείς άμεσα τους παίρνετε τηλέφωνο. Μας λένε ότι πώς ξεκινάει η διαδικασία, δηλαδή ενώ αυτοί γνωρίζουν ότι παραδείγματος χάρη επειδή έχουν κάποια προβλήματα, είτε τα οικονομικά τους δεν είναι καλά, είτε ότι μπορούν να μπουν σε μια διαδικασία ρύθμισης χρεών κλπ. Αλλά μέχρι στιγμής δεν έχουν προχωρήσει, δηλαδή είναι ενήμερα τα δάνειά τους, αλλά βλέπουν ότι δυσκολεύει η κατάσταση. Πιστεύουν δηλαδή, τους έχει πιάσει το άγχος και πιστεύουν ότι από Σεπτέμβριο, επειδή έρχονται, που ανοίγουν τα σχολεία, που έχουμε χίλιες δυο τέτοιες, έχει έρθει σε πάρα πολλούς η εφορία, τα ΕΤΑ, υπάρχει όλα αυτά λοιπόν κάνουν μια κατά κάποιο τρόπο μελέτη και βλέπουν και πιστεύουν ότι θα έχουν πρόβλημα. Σε αυτούς φαντάζομαι αυτούς αναφέρεστε. Λοιπόν, τι ακριβώς τους απαντάμε στην ερώτηση που μας κάνουν? Βεβαίως, πράγματι είναι μεγάλη μερίδα του κόσμου και χαίρομαι που μου το ρωτάτε αυτό, που θεωρεί ότι θα αντιμετωπίσει πρόβλημα και λόγω μειώσεων επερχόμενων που ήδη έτσι έχουν ανακοινωθεί. Σε αυτούς απαντάμε το εξής, ότι ο νόμος Κατσέλη δεν αναφέρεται μόνο σε προϊόντα μη ενήμερα, αναφέρεται γενικά σε οποιονδήποτε έχει μείωση των εσόδων του ή έχουν αλλάξει συνθήκες ζωής του, και συνεπώς τους απαντάμε ότι και αυτοί μπορούν να έρθουν να υπαχθούν, ξεκινώντας με το στάδιο του εξοδικαστικού συμβιβασμού που έχουμε αναλύσει και σε προηγούμενες εκπομπές. Αυτό τώρα η δεύτερη ερώτηση την οποία μας κάνουν. Και μάλλον είναι καλύτερο να έρθουν σε εμάς όσο το δυνατόν νωρίτερα και με ενήμερα προϊόντα, γιατί είναι και η καλύτερη δυνατότητα έτσι διευθέτησης των προϊόντων τους. Ακριβώς, γιατί μπορείτε και εσείς να μιλήσετε με τις τράπεζες σε πιο... και να διαπραγματευτούμε καλύτερους όρους και καλύτερες προϋποθέσεις υπό τις οποίες μπορούν να ρυθμίσουν. Να πούμε μια δεύτερη ερώτηση που μας κάνουν εδώ οι αγαπητοί τηλεθεατές. Είναι το εξής, ότι εφόσον μπουν σε αυτήν, δηλαδή σας πάρουν τηλέφωνο και αρχίσουν και συγκεντρώνουν τα στοιχεία, όλα τα δικαιολογητικά που τους δίνουμε λίστα αναλυτικά, αν μπορούμε να τους πούμε εδώ τηλεοπτικά, αν είναι εφικτό αυτό, τι ακριβώς πρέπει να συγκεντρώσουν. Ναι, βεβαίως, να το πούμε αυτό, γιατί και αυτό απασχολεί πάρα πολύ μεγάλη έτσι μερίδα κόσμου. Απαιτούνται οι φορολογικές δηλώσεις, τα εκαθαριστικά δηλαδή των τελευταίων 3 ετών. Αν αναφερόμαστε σε ελεύθερους επαγγελματίες, απαιτούνται και οι περιοδικές δηλώσεις ΦΠΑ που γίνονται. Εν συνεχεία, αν υπάρχει ακίνητο που θέλουμε να εξαιρεθεί από τη ρευστοποίηση, απαιτούνται αντίγραφο συμβολέου ή συμβολέων για όσα ακίνητα πρόκειται, με αντίστοιχα πιστοποιητικά βαρών, που να πούμε και από πού τα παίρνουν τα πιστοποιητικά βαρών, τα παίρνουν είτε από τα κτηματολόγια για όσες έτσι περιοχές έχουν υπαχθεί στο κτηματολόγιο, είτε από τα υποφυλακία για όσες περιοχές δεν έχουν μπει ακόμη στο κτηματολόγιο. Απαιτούνται εν συνεχεία αντίγραφο βέβαια της αστυνομικής τους ταυτότητας, βεβαιώσεις οφειλών όπου αναλύεται κατά κεφάλαιο τόκους και έξοδα από κάθε τράπεζα που έχουν προϊόν, τι χρωστούν αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Και από εκεί και μετά, εάν δεν είναι συνταξιούχοι, ένα εκαθαριστικό της σύνταξής τους όπου αποτυπώνεται ποιο είναι το μηνιαίο τους εισόδημα. Αν είναι μισθωτοί, αντίστοιχα την αντίστοιχη βεβαίωση. Και από εκεί και μετά εξειδικεύονται βέβαια αναπερίπτωση τα δικαιολογητικά. Αλλά αυτά απαιτούνται που προαναφέραμε σε όλες τις περιπτώσεις. Πολύ ωραία. Υπάρχουν αρκετοί τηλεθεατές που κάνουν την ίδια ερώτηση. Έχουν μπερδευτεί με το φόρο της φορολογικής δήλωσης. Ναι. Με το ποσό της φορολογικής δήλωσης και με τις δόσεις. Εξαγγέλθηκαν νέες δόσεις. Να πούμε το εξής, ένα νούμερο υπάρχει... 48, αλλά αυτό λέει το 48, πολλοί διαπίστωσαν ότι δεν ισχύει για τη δική τους
φορολογική δήλωση. Ακριβώς. Χαίρομαι που μου το ρωτάτε αυτό, γιατί πράγματι δεν τηρήθηκε η ρύθμιση των 48 δόσεων για όλα τα ποσά, δηλαδή ανεξαρτήτως ποσού που το είχαν πει. Μπαίνουν λοιπόν πάρα πολλοί τηλεθεατές στο σύστημα της εφορίας και βλέπουν ότι τους έχουν πει 2 δόσεις, 4, 6, τι μπορούν να κάνουν σε αυτή την περίπτωση. Θα πρέπει με τη δική μας τη βοήθεια να απευθυνθούν, να μας πούν για ποιο λόγο θέλουν τις παραπάνω δόσεις, δηλαδή τι ειδικότερα προβλήματα ή δυσκολίες αντιμετωπίζουν ο καθένας, να κάνουν μια αίτηση στην εφορία που υπάγονται για να μπορούν να υπαχθούν στο ευνοϊκό καθεστώς των 48 δόσεων. Μάλιστα. Δηλαδή θα υπάρξουν κάποιες εξαιρέσεις ανάλογα με την περίπτωση. Γίνεται, όπως είχαμε πει και σε προηγούμενη εκπομπή μας, μέσω του εφόρου, δηλαδή θα πρέπει μέσω μιας αίτησης που μπορούν, αν μας πάρουν τηλέφωνο και τους απασχολεί αυτό, μπορούμε να βρούμε εκείνη ακριβώς την περίπτωση μέσω της οποίας θα υπαχθούν στο ευνοϊκό αυτό καθεστώς. Άρα και γι' αυτό θα πρέπει να μας καλέσουν. Άρα για οποιοδήποτε θέμα αυτή τη στιγμή διαχείρισης οικονομικών σας απασχολεί, εκκρεμωτήτων βέβαια, δεν έχετε παρά να καλέσετε στο τηλέφωνο, να αφήσετε ονοματεπώνυμο, να πείτε τι είναι ακριβώς αυτό που σας απασχολεί. Τώρα μια άλλη ερώτηση την οποία... Και να πούμε, κύριε Παπά, ότι στο κινητό που βλέπουν μπορούν να καλούν και να τους παραπέμπουμε στο κινητό που μπορούν. Βεβαίως, οποιασδήποτε ώρες μπορείτε να καλείτε. Ακριβώς, και στο σταθερό ώρες γραφείου 9 με 9. Ακριβώς. Θα λέτε για την δικηγόρο την Έλλη Παπαδοπούλου, αυτή η εκκρεμότητα κλπ, ονοματεπώνυμο, και θα σας παίρνει μετά η κυρία Παπαδοπούλου ώστε να συνεννοήσετε. Ωραία. Να πούμε όμως, αγαπητές φίλες και αγαπητοί φίλοι, ότι ο αγαπητός υπουργός του Υπουργείου Ανταγωνισμού, ο κύριος Σκορδάς, μας είπε ότι υπάρχει μια διαδικασία όσον αφορά αυτό το οποίο το σκέφτονται, και εκεί λίγο φοβάμαι μήπως προβληματίζονται, κυρία Παπαδοπούλου, δηλαδή περιμένουν να βγάλει τις τελικές ανακοινώσεις ο Υπουργός, ο κ. Σκορδάς, όσον αφορά αυτό κάποιες βελτιώσεις του νόμου Κατσέλη ή των υπερχρεωμένων γενικά νοικοκυριών. Πρέπει να πάνε πίσω οι φίλοι και οι φίλες που μας ακούνε. Σε καμία περίπτωση θα πρέπει να πούμε ότι αυτό δεν θα πρέπει να τους απασχολεί. Αντιθέτως θα πρέπει να επιταχύνουν τις διαδικασίες, γιατί το έχουμε πει και σε άλλες εκπομπές, επειδή έχουν συσσωρευτεί αρκετές αιτήσεις, θα πρέπει να κινήσουν τις διαδικασίες για να προλάβουν να πάρουν δικάσιμο και να... Ωραία. Άρα για να δώσουμε την απάντηση στους αγαπητούς τηλεθεατές είναι ότι... Η απάντηση είναι ξεκάθαρη, δεν θα πρέπει να τους απασχολεί αυτό. Δεν τίθεται κανένα πρόβλημα. Ναι, δηλαδή και ο νόμος να τροποποιηθεί, αυτό δεν θα έχει κάποια σημασία όσον αφορά αυτούς που ήδη έχουν καταθέσει. Σε καμία περίπτωση δεν θα έχουν αντίκτυπο ούτε να απολέσουν κάποιο δικαίωμά τους, ούτε να γίνει κάτι μη ευνοϊκό για αυτούς. Άρα πιστεύω ότι όσο το δυνατότερο μας τηλεφωνήσετε, όσο πιο γρήγορα μάλλον μας τηλεφωνήσετε και μιλήσετε με την δικηγόρο την κυρία Παπαδοπούλου, τόσο το καλύτερο, ώστε και ο Σεπτέμβριος να σας βρει λίγο πιο άνετα, πιο οργανωμένα, πιο θετικά, γιατί είναι πολλά αυτά τα οποία έχουμε. Και ξέρετε, υπάρχουν, αγαπητοί φίλοι, διάβαζα σε ένα άρθρο που λέει ότι υπάρχουν αυτοί που αγχώνονται το Σεπτέμβριο, δηλαδή βρίσκονται στις διακοπές αυτή τη στιγμή και είναι χιλιοαγχωμένοι, γιατί λέει μόλις επιστρέψω και τι θα γίνει και τι θα κάνω και δεν απολαμβάνουν τις διακοπές. Το καλύτερο που έχω να τους πω είναι κλείστε το τηλέφωνο, κλείστε τα πάντα, απολαύστε τις διακοπές και όταν θα έρθετε θα είστε πιο ήρεμοι, γιατί έτσι θα τα διεκπεραιώσετε και καλύτερα. Μην είστε δηλαδή οι τύποι που ενώ βρίσκεστε αυτή τη στιγμή στις διακοπές, και το λέω γιατί ακουγόμαστε σε όλη την περιφέρεια, όλα τα μεγάλα περιφερειακά κανάλια αυτή τη στιγμή, στη Ρόδο, στην Κρήτη, σε όλα τα μέρη της, στην Πελοπόννησο, παντού με παίρνουν οι φίλοι και οι φίλες και μου λένε ανοίγουμε το τοπικό κανάλι και σε βλέπουμε, ή ανοίγουν τον υπολογιστή και μας βλέπουν παντού, extra3.tv, και μας βλέπετε συνδεδεμένοι στο ίντερνετ, ή και ακόμα στο ιντερνετικό μας κανάλι που θα τα συγκεντρώσουμε όλες τις εκπομπές μας και τις εκπομπές του Αυγούστου, πολύ σύντομα θα τις ανεβάσουμε. Και αυτοί οι φίλοι λοιπόν είναι αυτοί που αγχώνονται λίγο στις διακοπές. Οι υπόλοιποι, οι οποίοι το ρίχνουν έξω και καλά κάνουν, γιατί έτσι θέλει και η ζωή, λένε ότι εντάξει, ό,τι και να είναι, όταν επιστρέψουμε θα βάλουμε ένα πρόγραμμα. Αυτό λοιπόν που θα έλεγα σε αυτούς που βλέπουν τις δυσκολίες όσον αφορά ότι ξέρω εγώ έχω ένα μισθό,
800 ευρώ. Χρωστάω τόσο στην εφορία, χρωστάω εδώ, χρωστάω εκεί, χρωστάω παρακεί. Ας κάνουν αυτό το μικρό έτσι λογαριασμό και αν δούνε ότι βρίσκονται σε αυτή τη διαδικασία όπου θα πρέπει, κυρία Παπαδοπούλου, εδώ να διευκρινίσουμε, γιατί είναι πάλι ερώτηση των τηλεθεατών, να το κάνουμε λίγο πιο αναλυτικά. Μου λένε πώς αυτοί, προτιμότερο να σας τηλεφωνήσουν, αλλά μήπως υπάρχει κάποιος ενδεικτικός δείκτης όσον αφορά το θέμα να υπαχθούν στα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Δηλαδή λένε ότι εμείς παίρναμε ένα ποσό, π.χ. ένα μισθό, ο οποίος ο μισθός μας είναι 1.000 ευρώ παραδείγματος χάρη. Πλην όμως τα έξοδα από Σεπτέμβριο αυξάνουν, αλλά ο μισθός δεν αυξάνει. Αλλά τα έξοδα, ας πούμε, όσον αφορά της καθημερινής διαβίωσης, το ένα το άλλο, και βλέπουμε ότι αρχίζουμε να δυσκολευόμαστε. Άρα θα υπαχθούμε εκεί. Να τους πούμε ότι γίνεται μια ειδική μελέτη από τους συνεργάτες σας. Ακριβώς, γίνεται μια ειδική μελέτη από τον αντίστοιχο οικονομοτεχνικό σύμβουλο, όπου με βάση τα δεδομένα που μας δίνουν συντάσσεται ένας πίνακας μηνιαίων εξόδων και με βάση αυτόν υπολογίζεται αν μπορούν ή όχι να ανταποκριθούν. Οπότε και πάλι καταλήγουμε ότι και αυτή η κατηγορία υπάγεται κανονικά, δηλαδή έχει την προϋπόθεση, εφόσον υπάρχει μείωση στις αποδοχές κάποιου, καταρχήν εντάσσεται, να το πούμε έτσι, κύριε Πάπα. Ωραία. Μια άλλη ερώτηση είναι, καλά αυτό βέβαια είναι ότι κατατίθονται αυτές οι αιτήσεις στο ειρηνοδικείο. Του τόπου κατοικίας ή διαμονής των δανειοληπτών. Επειδή υπάρχει πληθώρα, λένε ότι περίπου είναι γύρω στις 200.000, είναι πράγματι αυτός ο αριθμός. Έχουν ξεπεράσει το 500.000 τώρα που μιλάμε, τις 500.000. Αλήθεια, μιλάμε για μεγάλο αριθμό. Έχουμε πει βέβαια ότι έχουν γίνει έδρες και λοιπά και προχωράει όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Θα ήθελα μια ερώτηση ενός από τους τηλεθεατές, ήταν ότι μέσα σε αυτές που ήδη έχουν εκδικαστεί υπάρχει μια δυνατότητα να μας πείτε ποσοστό αποτυχιών? Είναι πάρα πολύ μικρό το ποσοστό αυτό. Βεβαίως διαφέρει πάρα πολύ, και αυτό είναι που πρέπει να τονίσουμε, διαφέρει πάρα πολύ το ποσοστό κουρέματος που έχουμε στις αποφάσεις. Ναι. Και αυτό εξαρτάται από τον τρόπο που θα είναι γραμμένη η αίτηση, πώς παρουσιάζονται τα δεδομένα, άρα πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ σε ποιον πηγαίνουμε να μας συντάξει την αίτηση, αν αυτή συνοδεύεται από την αντίστοιχη έτσι οικονομοτεχνική μελέτη που πρέπει, αν είναι συγκεκριμένη, γιατί υπάρχουν και παραδείγματα αιτήσεων που απορρίφθηκαν ως απαράδεκτες. Μάλιστα. Ωραία. Δηλαδή μπορεί να μην είναι το ίδιο το πρόβλημα, δηλαδή να μην είναι αρκετό. Ακριβώς, το μέγεθος του προβλήματος, να μην είναι αρκετό για να γίνει για τυπικούς λόγους, αλλά πρέπει να προσέχουμε και αυτό. Από ανθρώπινο λάθος δηλαδή. Ακριβώς. Ωραία. Ας προχωρήσουμε όμως, μείνετε μαζί μας, κυρία Παπαδοπούλου. Να προχωρήσουμε λίγο, Τζέφη, όσον αφορά, γιατί υπάρχει και ένα άλλο κομμάτι πολύ μεγάλο που έχει να κάνει με την εργασία. Βεβαίως, εγώ θα βρω το interneteργασία.gr να το δείξω σιγά σιγά. Εσύ άρχισε όμως. Και μιλάμε λοιπόν για το Γραφείο Ευρέσεως Εργασίας και δεν είναι άλλο από το G-Jobs, το οποίο βρίσκεται στο Κολονάκι, στην οδό Ομήρου 38, στο δεύτερο όροφο. Για εσάς λοιπόν που αυτό το διάστημα αναζητάτε εργασία, αλλά και για εσάς που έχετε μια επιχείρηση και θέλετε να τη στελεχώσετε, αναζητάτε προσωπικό ή έχετε τον ηλικιωμένο πατέρα σας που χρειάζεται ειδική φροντίδα μέσα στο σπίτι, και το μωρό που χρειάζεται και αυτό ανάλογη φροντίδα όσο εσείς θα λείπετε, το G-Jobs είναι στη διάθεσή σας. Ωραία. Αν οι ρυθμοί λοιπόν... Βλέπουν οι φίλοι λίγο και το internet.pavlaergasia.eu, όπου μπορούν να μπουν εδώ που λέει ζήτηση εργασίας, να αναζητήσουν εργασία, ή εργοδότες να κάνουν είσοδο. Εντάξει, λοιπόν, όσον αφορά, επειδή έχουμε 2 λεπτά όμως, έχουμε και το κομμάτι του private eye. Ξεχνάμε το private eye, αν έχετε ιδιωτικές υποθέσεις τις οποίες δεν μπορείτε να διαχειριστείτε, χρειάζονται λεπτούς χειρισμούς και πρέπει να γίνουν μόνο από ειδικούς, μην διστάσετε να απευθυνθείτε στο private eye. Να σας δώσουμε τον αριθμό αδείας για τις εγγύησεις. Είναι 4891/1/1/109 δέλτα. Διασφαλίζονται λοιπόν διακριτικά η προσωπική σας ηρεμία. Διεκπεραιώνονται γρήγορα και εχέγγυα
και έμοιθα πάσης φύσεως υποθέσεις, προσωπικές, επαγγελματικές, οικογενειακές. Αξιοποιώντας λοιπόν τη μακροχρόνια εμπειρία, το Private Eye με τα πιο σύγχρονα τεχνολογικά μέσα μπορεί να δώσει λύση στα προβλήματά σας και να κοιμάστε ήσυχοι το βράδυ. Και βεβαίως ευρωεπενδυτική. Αν θέλετε να πουλήσετε κάποιο ακίνητο, αν θέλετε να αγοράσετε κάποιο ακίνητο. Να πούμε, Τζέφη, ότι υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες προσφορές. Ναι, υπάρχει δηλαδή δυνατότητα σε οικόπεδα, σε ακίνητα με μονοκατοικίες μέσα κλπ. Τιμές οι οποίες είναι προτιμότερο να τα πάρουν οι Έλληνες παρά να τα πάρουν οι ξένοι. Οπωσδήποτε. Εγώ αυτό μόνο λέω. Βέβαιως. Τίποτα άλλο. Ευρωεπενδυτική. Είναι στο Μαρούσι, στον Πειραιά, στο κέντρο της Αθήνας, όπου ενδιαφέρεστε, εν πάση περιπτώσει, να βρείτε κάποιο ακίνητο για αγορά ή για πώληση, ακόμα και για ενοικίαση. Και θα θυμηθείτε, γιατί πραγματικά αυτές οι προσφορές είναι πάρα πολύ καλές. Είναι δηλαδή τιμές τις οποίες εμείς οι ίδιοι οι υπεύθυνοι έχουμε διαπραγματευτεί και σας τις προτείνουμε με κάθε έτσι δυνατότητα πραγματικά να μείνετε ευχαριστημένοι. Υπάρχουν διαμερίσματα, παραδείγματος χάρη, που ήταν στη διπλάσια τιμή και αυτή τη στιγμή βρίσκονται τουλάχιστον στο 50% της τιμής. Οπότε καταλαβαίνετε την αξία την οποία των διαμερισμάτων, των οικοπαίδων, των επιχειρήσεων και γενικότερα των δραστηριοτήτων της ευρωεπενδυτικής. Το θέμα δεν είναι να βρεις αυτό που ψάχνεις, να μην είναι ό,τι και ό,τι αυτό που θα βρεις. Τελειώνοντας, να θυμηθούμε την εφημερίδα, την πολύ αξιόλογη, την Αγορά της Αθήνας. Αγγελίες. Ναι. Όπου να δείτε χιλιάδες έτσι αγγελίες κλπ. Η Αγορά της Αθήνας. Μπορείτε να την προμηθευτείτε δωρεάν από τα γραφεία μας ή και από το μετρό. Να σας ευχαριστήσουμε πραγματικά που ήσασταν μαζί μας. Θα θέλω να σημειώσετε κλείνοντας τις εκπομπές μας του Αυγούστου, δηλαδή κάθε Κυριακή πρωί 5.30 έως 7.30, κάθε Σάββατο 10.30 έως 12.30, κάθε Τετάρτη 10 έως 12 το πρωί, επαναλαμβάνω, και κάθε Πέμπτη 10 έως 12 το πρωί εδώ στο Extra 3. Μάλιστα. Να είστε όλοι καλά, σας ευχαριστούμε. Γεια σας και χαρά σας. Γεια σας. Γεια σας. Ήρθε η ώρα να γνωρίσετε τον άνθρωπο της ζωής σας. Οι τρόποι είναι πολλοί. Ένας όμως εγγυάται σίγουρα αποτελέσματα. Τα γραφεία Πάπας στην Ομήρου 38 στο Κολονάκι από το 1939 δημιουργούν εκλεκτές γνωριμίες από την ελίτ της ελληνικής και παγκόσμιας κοινωνίας και βρίσκουν για εσάς τον κατάλληλο σύντροφο. Spirit Flirt. Φλερτάροντας, βρείτε το τέρι σας. Για πληροφορίες, τηλεφωνήστε στο 210 4224 566 www.speedflirt.gr. Κλαμπ διαζευμένων. Ανανέωση ή απογοήτευση. Εσύ αποφασίζεις. Κλαμπ διαζευμένων. Τηλέφωνο 210 89 40 494. Πανευρωπαϊκό Δίκτυο Επιστημόνων. Σκεπτόμενοι και εκλεκτικοί επιστήμονες για άμεση επικοινωνία και πραγματοποίηση κοινών στόχων. Πανευρωπαϊκό Δίκτυο Επιστημόνων. Τηλέφωνο 210 61 28 929. Κτηματομεσητικά στεγαστικά ασφαλιστικά προγράμματα ευρωεπενδυτική. Member of FIAPC. Τηλέφωνα Κολονάκι 210 36 12 045. Πειραιάς 210 41 11 655. Μαρούσι 210 61 28 927. Γλυφάδα 210 89 86 095. www.euroeventsments.gr. Λογιστικό φοροτεχνικό γραφείο Καμπίτσι Κέτι. Εμπιστευτείτε μας στις φορολογικές σας υποχρεώσεις και εξοικονομήστε χρόνο και χρήμα. Λογιστικό φοροτεχνικό γραφείο Καμπίτσι Κέτι. Καραΐσκου 117 στον Πειραιά. Τηλέφωνο 210 41 20 924. www.forotechnica.gr. Λούις, διεθνή συνοικέσια. Εξασφαλίστε έναν πετυχημένο γάμο. Λούις στον Πειραιά, Καραΐσκου 117
εκτός όροφος. Τηλεφωνικό κέντρο 210 41 76 812 www.louis.gr. Εκλεκτές γνωριμίες γάμου στην ελίτ της αθηναϊκής και παγκόσμιας κοινωνίας Πάπας. Από το 1939 στο Κολονάκι. Οδός Ομήρου 38, τρίτος όροφος. Τηλέφωνο 210 36 20 147 www.papas.gr. Λογιστικό φοροτεχνικό γραφείο Καμπίτσι Κέτι. Εμπιστευτείτε μας τις φορολογικές σας υποχρεώσεις και εξοικονομήστε χρόνο και χρήμα. Λογιστικό φοροτεχνικό γραφείο Καμπίτσι Κέτι, Καραΐσκου 117 στον Πειραιά. Τηλέφωνο 210 41 20 924 www.forotechnica.pavlalogistικά.gr. Πρότυπο κέντρο ευρέσεως εργασίας. Ιδιωτικό γραφείο συμβούλων εργασίας. Private Eye. Γραφεία ιδιωτικών ερευνών. 24 ώρες το 24ωρο, γραμμή εξυπηρέτησης στο 6944 30 15 58. Κολονάκι 210 36 35 619. Πειραιάς 210 41 26 120. Γλυφάδα 210 89 40 128 και στο ίντερνετ www.privateeye.gr. Εκλεκτές γνωριμίες γάμου στην ελίτ της αθηναϊκής και παγκόσμιας κοινωνίας Πάπας. Από το 1939 στο Κολονάκι. Οδός Ομήρου 38, τρίτος όροφος. Τηλέφωνο 210 36 20 147 www.papas.gr. Λογιστικό φοροτεχνικό γραφείο Καμπίτσι Κέτι. Εμπιστευτείτε μας τις φορολογικές σας υποχρεώσεις και εξοικονομήστε χρόνο και χρήμα. Λογιστικό φοροτεχνικό γραφείο Καμπίτσι Κέτι, Καραΐσκου 117 στον Πειραιά. Τηλέφωνο 210 41 20 924 www.forotechnica.pavlalogistικά.gr.